Ξεκινάμε. Λήψη πρώτη. Κάνε το πλακάτ. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο vlog των Nature Explorers. Σε αυτό το επεισόδιο θα ανακαλύψουμε την Αμουλιανή. Και ναι, φτάσαμε Αμουλιανή. Πάρτι! Αλλά είμαστε ήδη εμείς στην Αμουλιανή. Θα το δείτε ξανά από την αρχή. Καλημέρα, καλημέρα. Η ώρα είναι 7.30 ώρα το πρωί. Μόλις μπήκαμε στα μάξι. Έχουμε πάρει τα καφεδάκια μας και ξεκινάμε για να πάμε στην Αμουλιανή. Λοιπόν, αυτή τη φορά το ταξίδι μας δεν θα είναι σε ελεύθερο camping, θα είναι όμως πάλι σε camping. Δυστυχώς στην Αμουλιανή δεν γνωρίζουμε κάποιο μέρος στο οποίο να είμαστε safe. Οπότε είπαμε να κλείσουμε σε οργανωμένο camping. Έχουμε ακόμα περίπου 40 λεπτά για να φτάσουμε στο λιμάνι της Τρίπητης, από όπου θα πάρουμε το καραβάκι. Το οποίο καραβάκι είναι ανά μισή ώρα. Δεν προλαβαίνεις δηλαδή να φτάσει. Το αμάξι είναι πίτα. Ακόμα και ανάμεσα στους οδηγούς έχουμε... Ακόμα και ανάμεσα πίσω στα παιδιά έχουμε πράγματα. Νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Νομίζω ότι θα είναι ένα βιντεάκι γεμάτο τρόλ αυτό που θα γίνει, παρά ταξιδιωτικό. Μένουμε στο δράμας. Νομός δράμας. Γιατί τόγκα. Νομός δράμας. Κάτσε να βγάλουμε τον drone που δεν έχουμε. Να σας δείξω τα παιδιά πίσω. Ένας εργαζόμενος. Ένας εργαζόμενος απευθείας από Γερμανία. Το brain drain έγινε ρε φίλε, μας τον πήραν οι Γερμανοί. Ελπίζω, τουλάχιστον δεν τα βλέπω. Προσέξτε το παλικάρι με τα γυαλιά πίσω. Θα μας δώσει πολύ content. Θα τον φτάσω στα όρια του, να το θυμάστε αυτό. Και καλό μας δρόμο. Μόλις φτάσαμε πάνω από το στρατόνι. Η θέα εδώ πέρα είναι απίστευτη. Είναι ένα μαγευτικό τοπίο με το βουνό από πίσω και όλο το πράσινο. Ίσως είναι το ψηλότερο σημείο που μπορείς να σταματήσεις και να δεις αυτή τη θέα εδώ πέρα. Κάνουμε μία στάση για 2 λεπτά, να ξεπιαστούμε, να δούμε λίγο και τη θέα και ξανασυνεχίζουμε για την Τρίπητη. Τα λέμε στο καράβι. Φτάσαμε στην ουρά, αλλά για λίγο δεν προλάβαμε να μπούμε στο πλοίο. Για 5-6 αμάξια δεν μπορέσαμε να μπούμε στο πλοίο. Αλλά δεν πειράζει, ένα τέταρτο 20 λεπτά έχει φεριμπότ, οπότε θα περιμένουμε ένα τεταρτάκι. Ήδη άμα δείτε στο βάθος φαίνεται το άλλο το φεριμπότ που έρχεται. Οπότε ένα τεταρτάκι, θα κάνουμε λίγο έτσι μια ξεκούραση εδώ πέρα, 5-10 λεπτάκια και μπαίνουμε στο επόμενο πλοίο. One eternity later. Άιντε Λικούργε. Πάμε λίγο. Έλα. Και όντως το πλοίο έφτασε πάρα πολύ γρήγορα. Και ο Λικούργος εδώ, αφού άκουγε τον παρκαδόρο να του λέει έλα, όπα, καλά είσαι, πήγαμε στο πλοίο και αναχωρήσαμε για Αμουλιανή. Λοιπόν, να πούμε μια ενδεικτική τιμή για το πλοίο: 3 ευρώ είναι το άτομο και 10 ευρώ είναι το αμάξι. Το πλοίο κάνει γύρω στο 1 τέταρτο. Είναι πάρα πολύ κοντά η απόσταση από την Τρίπητη μέχρι την Αμουλιανή, οπότε φτάνει στο τσακμπάμ. Τα λέμε όμως στη συνέχεια. Και ναι, φτάσαμε Αμουλιανή. Πάρτι! Έπεσε το νησφάνι! We are Αμουλιανή. Έχουμε και ξένους φανς. Μουσκεμα έγινα, Επιτέλους φτάσαμε και στο κάμπινγκ. Ήρθε η ώρα, αφού βρήκαμε και το μέρος μας, να στήσουμε τη σκηνή μας, να ετοιμαστούμε, να είναι όλα έτοιμα και να φύγουμε κατευθείαν για θάλασσα. Γιατί η ζέστη είναι αφόρητη, έχει ήδη 40 βαθμούς. Για να δω από πού γράψεις το ηχείο σου. Αυτό είναι κολπάκι. Να διαφημίσουμε και το καινούργιο ηχείο, ήταν η καινούργια επένδυση. Εδώ τα παιδιά ήδη προετοιμάζονται. Εμείς γυρνάμε το vlog μας. Είναι η VIP, είναι και η πλέμπα εδώ πέρα, κατάλαβες. Εσύ τι είσαι? Πλεμπαίος. Θα μας φάει ο ήλιος εδώ πέρα μας. Δεν θα μας φάει. Έχει τα δέντρα, έχει τα πάντα. Είμαστε καλυμμένοι. Δείτε, το μέρος που επέλεξα είναι ακριβώς το δέντρο. Πού είναι το δέντρο, Να το, ελιά ολόκληρη. Ναι, ούτε για τα αμάξι κάνει. Κάτσε, ένα vlog γυρνάμε τώρα, θα τα βάλουμε στα μάξι. Έλα λίγο γρήγορα παιδιά, να στείλουμε τη σκηνή, πάμε λίγο. Με φόρα. Στήστε λίγο τη σκηνή παιδιά. Εδώ τι προετοιμάζεις? Ρε, φύγε από εδώ ρε. Πάτε τραβήξτε ρε, κάνα... Απομακρυνθείτε. Εσύ είσαι το content όλο αγόρι μου αυτού του vlog. Τα γαλλικά τώρα θα
Τελικά, αφού δεν φάγαμε το ξύλο που έπρεπε να φάμε από το Λευτέρι, καθώς τον είχαμε πρίξει το κεφάλι, βγάλαμε όλες τις μπλούζες γιατί η τσέστη ήταν αφόρητη και έτσι αποφασίσαμε να στήσουμε τη σκηνή. Μας πήρε γύρω στα 25 λεπτά με μισή ώρα, καθώς σε αυτή τη σκηνή τη στείναμε για πρώτη φορά και κατευθείαν αναχωρήσαμε για θάλασσα. Μόλις φτάσαμε Αλικές, αφήσαμε τα μάξι στο κάμινγκ και πάμε σε ένα beach bar που βρίσκεται στο βράχο πάνω. Πάμε να πιούμε ένα κοκτέιλάκι εδώ πέρα, να δροσιστούμε και λίγο γιατί φάγαμε άπειρη ζέστη. Δεν έχει ίσιο το μαλάκι. Ο ήλιος πάει από πίσω. Ναι, εδώ τουλάχιστον θα πέφτει, θα τραβήξει λίγο, θα πάμε. Προσπαθούμε να βρούμε που θα κάτσουμε για να μας βρίσκει ο ήλιος. 1 hour later. Όλο αυτό το πίστευτο τοπίο που βλέπετε είναι στην Αμουλιανή, όπως ξέρετε ότι ήρθαμε, συγκεκριμένα στην παραλία Αλικές. Τρομερή δροσιά και πολύ ωραία θέα. Βλέπετε τον κύριο Λευτέρη. Αρέσει, κύριε Λευτέρη. Μετά από μισή ώρα συντονιστήκαμε, βρήκαμε πού χτυπάει ο ήλιος, πού δεν χτυπάει ο ήλιος, κοντέψαμε να γίνουμε μετεωρολόγοι και αποφασίσαμε, αφού πιάμε και μια γουλιά μπύρα, να κατέβουμε να κάνουμε την πρώτη μας βουτιά στις Αλικές. Λοιπόν, οι Αλικές είναι η πιο γνωστή παραλία της Αμουλιανής. Είναι μια τεράστια παραλία, γαλαζοπράσινα νερά, πάρα πολύ ωραία, αλλά μπορώ να πω ότι από όλες τις παραλίες της Αμουλιανής είναι η χειρότερη σε θέμα κόσμο. Έχει πάρα πολύ κόσμο, οπότε δεν μπορείς να ηρεμήσεις καθόλου. Έχει τόσα πολλά διαμάντια η Αμουλιανή, οπότε θα μπορούσα να σας προτείνω όλες τις υπόλοιπες παραλίες εκτός από αυτήν. Πότε θα πάμε να φάμε κανένα υποβρύχιο, ρε φίλε. Πότε, ρε φίλε. Πού πάμε, Μπίλη? Ενημέρωσέ μας. Φύγαμε για Αμουλιανή! Βασικά Αμουλιανή είμαστε ήδη. Πώς λέγεται η χώρα? Αμουλιανή. Δεν έχει χώρα και χωριό. Το κεντρικό δεν υπάρχει κεντρικό. Αυτό είναι η Αμουλιανή. Ένα είναι, δεν έχει χωριό. Άλλο. Αυτά δηλαδή τώρα οι Αλικές είναι περιοχή. Είναι η παραλία, έτσι λέγεται. Είμαστε στο West Side, ας πούμε. West Side. Αλικές. Οπότε δεν υπάρχει πρωτεύουσα εδώ. Όχι, όχι. Ωραία, Μία είναι η Αμουλιανή, το χωριό αυτό η Αμουλιανή. Να ενημερώσουμε και τους φάνους αυτό. Πάμε σε ένα καφενέ παραδοσιακό που ερχόμαστε χρόνια να πιούμε έναν ελληνικό καφέ που τον κάνει στη Χόβολη και μία βανίλια, την οποία μας την έχει πει 1.000.000 φορές από το πρωί ο αδερφός μου. Λευτέρη θέλει submarine, πώς λέγεται. Ναι, ρε φίλε. Ένα γέλο submarine. Αυτός άλλα υποβρύχια ονειρεύεται, αλλά χαμπάρ δεν έχει βγάλει. Λοιπόν, εδώ είναι η κεντρική βόλτα της Αμουλιανής, η οποία αυτή τη στιγμή εννοείται ότι είναι άδεια γιατί είναι ακόμα απόγευμα, αλλά μπορείτε να τη δείτε τώρα πιο καλά. Βέβαια, το βράδυ θα ξαναπεράσουμε από εδώ. Θα είναι με πολύ κόσμο, έχει πολύ ωραία μαγαζάκια κάτω στο λιμάνι, από το κάτω ακριβώς που είναι. Πού ανηφορίζουμε τώρα? Από εδώ πάνω πηγαίνουμε προς την κεντρική πλατεία της Αμουλιανής. Και πριν τι περπατούσαμε, αφού πάλι κεντρική είπες? Εκεί ήταν η βόλτα. Εκεί είναι που γίνονται. Ναι. Εδώ πάμε στην κεντρική. τώρα ήμασταν. Ναι. Εδώ πάνω είναι η κεντρική πλατεία της Αμουλιανής που είναι η εκκλησία. Τα πανηγύρια. Μπορείτε να το πεις και έτσι. Είναι η εκκλησία, είναι και το καφενές του Λευτέρη. Ο κύριε Λευτέρης εκεί πέρα είναι. Και από εδώ πάνω από την κεντρική πλατεία ουσιαστικά βλέπεις όλο, κάπως είναι το πιο ψηλό σημείο, ας πούμε. Πάμε το γρήγορα χωριό. να δούμε τον κύριο Λευτέρη. Ήρθαμε να απολαύσουμε το ελληνικάκι μας. Πάτο παράδοτο, μισό. Και ήχωσε. Το submarine θέλω. Και το υποβρυχιάκι μας εδώ να γουστάρουμε. Γι' αυτό ήρθαμε έτσι κι αλλιώς. Και νεράκι. Πες μας την άποψή σου, ευτύχη. Ό,τι καλύτερο έχεις δοκιμάσει εδώ? Τέλεια. Μετά από μια μέρα στον ήλιο, είναι ό,τι πρέπει. 10 κατασκευαστές πλυντηρίων συνιστούν για τον ήλιο ελληνικό και υποβρύχιο. Βάλ το μυαλό σου σε μια τάξη και μετά μετά όμως. Να μην κολλάει ο λόγος, όχι τίποτα άλλο. Τι θέλουν να λένε, να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε. Και ο James Bond από Γερμανία. Και κάπως έτσι βρεθήκαμε στο καφενείο του Λευτέρη. Από την άλλη, ο Λευτέρης, ο αδερφός μου, όχι αυτός του μαγαζιού, ήπια επιτέλους αυτό το ξακουσμένο υποβρύχιο που τόσο πολύ ήθελε να πιει. Ήπια και τον ελληνικό με ήχο, όπως είδατε. Και ο Γερμανός James Bond από το Ροδιολίβος κατέβαζε τα μπυράκια, λες και ήταν νερό. Εγώ βέβαια, μόλις πήγα να στήσω την κάμερα να αρχίσω να τραβάω λίγα πλάνα για το φαγητό, για το ποτό, ξεκίνησαν αυτοί να με τρολάρουν.
Έχει 7 ακόλουθους. Μπορεί όμως να έρθουν να μου λιάνει ρε μαλάκα. Το καφενείο του Λευτέρη βρίσκεται στην πλατεία της Αμουλιανής, δίπλα στην εκκλησία και στο λογογραφικό μουσείο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίος καφενές, ο οποίος σου προσφέρει τα πάντα. Και φαγητό και ποτό, και πολλές φορές υπάρχει και live μουσική. Οι τιμές του είναι πάρα πολύ φιλικές, είναι πολύ προσιτές, δεν είναι καθόλου τουριστικό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος για να μπορέσεις να κάτσεις, να ηρεμήσεις, να φας ωραία φαγητά, να πιεις και το ποτό σου και μετά να κάνεις ανενόχλητο στη βόλτα σου κάτω στην παραλία της Αμουλιανής. Αφού φάγαμε όλο τον κατάλογο, δεν έχουμε αφήσει ούτε ένα πράγμα από τον κατάλογο. Πήραμε και τα τελευταία τσεκ που υπάρχουν στον κατάλογο. Όλο το μαγαζί άδειασε. Θα αρχίσουμε να τρέχουμε. Μια χαρά. Λικούρια, τι πήραμε στο καφενείο του Λευτέρη? Τραβούσαν τα μαλλιά τους ρε. 4 άτομα ήρθαμε και τους το αδειάσαμε. Αλλά είχαμε δυνατούς παίκτες. Οι μεταγραφές που ήταν οι guest star στους Natures βγήκαν πολύ δυνατοί. Λοιπόν, αφού φύγαμε από το καφενείο του Λευτέρη, έχουμε βάλει ένα στοιχηματάκι. Έχουμε πιει μόνο νερό βέβαια, δεν έχουμε πιει τίποτα άλλο. Έχουμε βάλει ένα στοιχηματάκι εδώ με τον κύριο Βαγγέλη. Θα πάμε στα συγκρόμενα. Έχουμε στοιχηματάκι Ποιος στόχο. πάθει η κρανιογκεφαλική κερδίζει. Όποιος... Αρχικά έχουμε στοιχηματάκι με στόχο. Όποιος δεν πετύχει, κερδίζει. Όποιος δεν τα πετύχει κερδίζει και αύριο κερνάει. Τα λέμε. Άντε πάμε να δούμε. Πάμε τώρα να τρακαριστούμε. Ο συμπλέκτης που είναι ρε? Για να δούμε πού θα είναι. Ο άλλος εδώ εκεί κρυφός είναι. Κρυφός κυριγός μετά. Λες ο Παύρος. Κάτσε να βάλω κόντρα γιατί θα γαμηθούμε εδώ. Τώρα ήρθε η ώρα να σας πάσω. Δεν παθαίνουμε τίποτα. Πάρτε! Πάρτε μωρή άρρωστη. Έχω ελέφαντα να πες. Προσέξτε μην βγάλετε καμάτι. Μαχητώσιμο έχει ρε. Πού φύγε? Κάπου κάτω. Πήγε κάπου άλλο. Μετά από τόσες πλήρες που να πάει στο χαρτί. Εντάξει, θα τις ρίξει όλες στο χαρτί. Τελείωσε τώρα, δεν παίρνει τίποτα, αλλά δεν πάει καλά. Μεγάλος μαχητής. Ναι, Δώστε οκ. μην βγάλεις καμάτι. Τι είδες που πήγε ρε? Εδώ ακούμπα το, εδώ, ακούμπα εδώ. Δεξιά. Αυτό το άλλο το μάτι κλείσε ρε. Μηδέν. Δεν πειράζει, να μαθαίνουμε τελευταία και καλύτερη. Φύγε ρε. Να σε δείξω λίγο ρε, να σε βοηθήσω. Αριστερά. Να βλέπω. Φαινότανε που το είχες στο βίντεο φαίνεσαι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το επόμενο challenge. Θα δούμε ποιος έχει την πιο δυνατή κλωτσιά. Ισπανός είμαι και καλά. Πάμε Λικούργε. Ωπα ρε μαλάκα. Εντάξει, 7.46. θέλει ζέσταμα. 7.46. Εγώ πιστεύω δεν θα βγάλει. Και εγώ δεν πιστεύω ότι θα βγάλω. Θα βγει ρε, θα βγει. Σου λέω και άμα το κάνεις και δεύτερη φορά. Ναι, Μπίλ, τι κάνεις ρε μπρο. Τραβάς ρε. Τραβάς. Για πάμε λίγο. Δεν ξέρω αν έφυγε δυνατά. Ναι, κατούριμα έφαγα και εδώ. Παντού κατούριμα τρώω. Για 2 φορές. Δεύτερη γύρα. Πάμε δεύτερη γύρα. Εγώ τι είμαι, πάλι Ισπανός είμαι. Εσύ Έλληνας. Κάτι νομίζω ότι θα μου φύγει τώρα, αλλά τι θα μου φύγει. Το Να μου πόδι φύγει λέει, θα το ισχύο. αφήσω στην Αμουλιανή το πόδι. Μου έφυγε το ισχύο. Και για 300 κάνω. Το ίδιο. Το ίδιο ακριβό, εντάξει. Και δισκοκύλι, 7,46 και δισκοκύλι εγώ τώρα. 1998. Μην φάω πάλι κατούριμα. Πάλι κατούριμα ρε φίλε. Ωριακό ήταν. Πάλι κατούριμα. Πάμε μπασκετάκι, εκεί θα χάσω. Πιστεύεις ότι Δεν θα χάσω εκεί στο μπασκετάκι. Πάμε. Όχι μαζί μου, με Λέλο πρέπει να πας τώρα. Με Βαγγέλη. Α, με Λέλο. Λέλο! Φωνάζετε, μπερδεύτηκα. Λέλο! Ήταν απαγορευμένο. Και τελικά, όπως είδατε, έχασα από όλους. Δεν κατάφερα να κερδίσω κανέναν, οπότε αναγκάστηκα να τα πληρώσω όλα από την τσέπη μου και είπα να παίξω στο τέλος μόνος μου με τη σκιά μου ένα μπασκετάκι, μιας και δεν με έπαιζε κανένας αφού με είχαν κερδίσει όλοι.
και συνέχιζαν να με τρολάρουν. Δεν σταμάτησε αυτό το πράγμα μέχρι την επόμενη μέρα. Όμως, το επεισόδιο δεν τελειώνει εδώ πέρα. Καθίστε και απολαύστε τον bonus που ακολουθεί και φυσικά υπάρχει και part 2 που έρχεται σε λίγες μέρες. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ελπίζουμε να μας κάνετε ένα like, ένα subscribe και μια κοινοποίηση. Και θα χαρούμε πάρα πολύ να μας γράψετε στα σχόλια κάποιο προορισμό που θα θέλατε να δείτε τους Nature Explorers να τον ανακαλύπτουν. Ευχαριστούμε πολύ για τη θέαση. Καλή σας συνέχεια. Πες το καπετάνιο. Ο καπετάνιος είναι ο κύριος Λευτέρης. Και από εδώ ο Μούτσος. Πάμε. Πάμε για Χαλίνο το κλαμπ. Χωριά της ΕΡΕ κατακοκκινήσαμε. Έχουμε γίνει σαν τον κόλο της μαϊμούς που λέει ο λόγος. Σου κάνουμε λίγο μασαζάκι.